Από όλους τους ήρωες που γνώρισε στη ζωή του, φανταστικούς ή υπαρκτούς, πιο αγαπημένος του ήταν ο Οδυσσέας. Θες ο Όμηρος και το αμιγώς ελληνικό στοιχείο, θες οι συσχετισμοί που αναπόδραστα κάνει κανείς μαζί του, θες η γλυκιά προσμονή της πατρίδας και της επανένωσης με τους οικείους, ο Οδυσσέας ήταν πάντα το σύμβολό του και ίσως και το είδωλό του. Γι' αυτό και ταυτίστηκε τόσο έντονα μαζί του. Η δική του Οδύσσεια, του αγέννητου ακόμα τότε Μάκη Λαχανά, ξεκινά στην Ανδριανούπολη περίπου το 1912. Ώσπου μια μέρα έφτασε στο σπίτι ο Γάλλος πρόξενος. «Γρήγορα, μαζέψτε ό,τι πολύτιμο έχετε. Απόψε φεύγετε οπωσδήποτε. Πλησιάζουν οι κομιτατζίδες και αυτοί δεν λυπούνται τα παιδιά». «Καλά κύριε πρόξενε, απόψε φεύγουμε. Όμως για τη Θεσσαλονίκη». Της γιαγιάς δεν της άρεσε η Θεσσαλονίκη. Κάποιος άλλος πρόσφυγας της είπε πως η Λάρισα είχε μεγάλο κάμπο, έβγαζε μπόλι κοστάρι και δεν πεινούσε ο κόσμος. Πήγε πάνω από 15 ώρες το ταξίδι και όταν φτάσαμε στο σταθμό στη Λάρισα, μας περίμεναν κάτι κυρίες που πρότειναν στη γιαγιά μου να μείνουμε σε ένα μεγάλο τουρκικό σπίτι. Δεν ήταν άλλο να δεις εκεί μέσα, έξω από ερίπωση και εγκατάλειψη. Ο Θωμάς Μάκης Λαχανάς γεννιέται στη Λάρισα το 1924 και φοιτεί στο Δημοτικό και Γυμνάσιο της ίδιας πόλης. Όταν πετύχαμε όλοι μας στο γυμνάσιο, πήγαμε συγκινημένοι και ευχαριστημένοι στο Γερορίζο. Αργότερα, όταν μας έδωσαν και το μπλε πηλίκιο με το διακριτικό γάμα λάμδα, Γυμνάσιο Λαρίσης, πήγαμε και το φορέσαμε όλοι μπροστά του και εκείνος δάκρυσε που κατάφερε να ανεβάσει μια σκάλα πιο ψηλά τόσα παιδιά και να τα γεμίσει αισιοδοξία για το μέλλον. Κι όλοι, από όσο θυμούμε, όλοι της παρέας, είχαμε ένα μέλλον. Μικρό, μεγάλο, δεν έχει σημασία. Η έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου τον βρίσκει σε ηλικία 16 ετών, μαθητή ακόμα του γυμνασίου. Μου είναι αδύνατον να περιγράψω τη φρίκη που εισχωρούσε ύπουλα και σιωπηρά μέσα στην εφηβική μου ευαισθησία και την τραυμάτιζε θανάσιμα, σκλήρινε τις αισθήσεις μου και σταματούσε το μυαλό μου. Έτσι στη συνείδησή μου χαράκτηκε ανεξίτηλα ο αποτροπιασμός μου για τον ομό θάνατο, η έλλειψη σεβασμού για τη ζωή, η αγριότητα της δύναμης και της αλαζονίας. Κατά τη διάρκεια του οποίου χάνει τον πατέρα του. Και εμένα ο πατέρας μου είχε χαθεί. Ναι, είχε χαθεί. Είπαν πως σκοτώθηκε. Όμως εγώ δεν τον είδα σκοτωμένο. Για μένα είχε χαθεί. Δεν τον ξανάδα. Δεν μπορούσα σε καμιά περίπτωση να τον τοποθετήσω στο μέρος που χάθηκε. Ούτε στις πόλεις, ούτε στα βουνά, στα δάση, πουθενά. Με το τέλος του πολέμου εισέρχεται στην ιατρική σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. 1945-1946. Πρώτη μεταπολεμική πανεπιστημιακή χρονιά. Ήμασταν μια γενιά σημαδεμένη από τον πόλεμο, την ανέχεια, την πείνα, τον εμφύλιο. Στεγαζόμασταν στο παλιό μοναδικό κτίριο. Όμορφο, επιβλητικό, καθαρό, σιωπηλό, αυστηρό. Περιτριγυριζόταν από το άλσος γεμάτο πεύκα, κυπαρίσια, κλέουσες, παρτέρια με πολλά λουλούδια και πολλά παγκάκια. Εκεί μαζευόμασταν οι πιο πολύτισκενες ώρες. Κουβεντιάζαμε, συζητούσαμε, παίζαμε, γελούσαμε. Κατέβαιναν και οι καθηγητές να έχουν επαφές με όλους τους φοιτητές. Ο Γιάννης ο Κακριδής, ο Μέγας δάσκαλος, μας διάβαζε συχνά Όμηρο και Πίνδαρο και Σαπφό και Αλκαίο. Και ο Καψωμένος και ο Ανδριώτης μας μάθαιναν το σεβασμό για τις λέξεις και τα συνώνυμα. Και ο Γέρος ο φιλόσοφος μας διάβαζε Θεέτητο του Πλάτωνα. Άρα περνούσε και ο Εμπειρίκος, φυσικός. Τότε συζητούσαμε πολύ για τον Αϊνστάιν, τον Πλάνκ, τον Φέρμ. Και εμείς όλοι, παλιοί και νέοι, να σχηματίσουμε μεγάλο κύκλο γύρω τους, να τους ακούσουμε και να διαλεγόμαστε. Ήταν κι άλλοι που δεν θυμάμαι πια εκεί, στο άσυλο του κήπου του Αριστοτελείου. Και η ζωή μας ήταν φτωχή, σεμνή και πλούσια μαζί. Και όταν όλοι μας φύγαμε, το άσυλο ήταν ο παράδεισος της ψυχής μας και οι καθηγητές μας, οι σοφοί μας δάσκαλοι.
Αποφοιτεί το 1955 μετά από διακοπή των σπουδών του λόγω εμφυλίου πολέμου και στρατιωτικής θητείας. Εργάζεται για ένα μικρό διάστημα ως αγροτικός ιατρός στα αμπελάκια Λαρίσης, αλλά το ανήσυχο πνεύμα του τον οδηγεί στη Γερμανία για μεταπτυχιακές σπουδές νευρολογίας και ψυχιατρικής. Τον Σεπτέμβριο του 1956 έφυγα στο Μόναχο της Γερμανίας. Το 1958 τελείωσα νευρολογία και έφυγα στο Τιούμπιγκεν, όπου με δέχτηκε να σπουδάσω κοντά του ο διεθνώς γνωστός καθηγητής της ψυχιατρικής Κρέτσμερ. Ο καθηγητής εξετίμησε την εργασία μου και μου έδωσε για 2 συνεχόμενα χρόνια υποτροφία μεταπτυχιακών σπουδών του Πανεπιστημίου Τιούμπιγκεν. Μου πρότεινε επανειλημμένως να παραμείνω να εργάζομαι στην κλινική του, όμως εγώ έπρεπε να επιστρέψω στην Ελλάδα, γιατί η μητέρα μου δεν είχε πόρους ζωής. Επιστρέφει στην Ελλάδα το 1960 και εργάζεται για την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας. Στην πειραματική αυτή μονάδα εργάστηκα εντατικά και φιλότιμα. Για πρώτη φορά επισκέφτηκα όλα τα χωριά του νομού Λαρίσης, εξετάζοντας και καταγράφοντας ψυχοπαθείς και επιληπτικούς και προπαντός παιδιά με διανοητική καθυστέρηση. Η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας μου έδωσε 2 υποτροφίες, μία για τις σκανδιναβικές χώρες και την Ολλανδία και μία για το Ισραήλ. Επιστρέφοντας, ίδρυσα το πρώτο επαρχιακό σχολείο για διανοητικώς ανάπηρα παιδιά. Το 1964 παντρεύεται και το Σεπτέμβριο του 1965 γεννιέται ο Αποστόλης, ο πρώτος από τους 3 γιους του. Η οικογένεια που τόσο του έλειψε σαν παιδί είναι από τις μεγαλύτερες προτεραιότητές του. Εργάζεται ως ελεύθερος επαγγελματίας, ιδρύοντας την ψυχιατρική κλινική Θωμά Λαχανά στη Λάρισα. Ο Μάκης διανύει ίσως την πιο δημιουργική περίοδο της ζωής του, νιώθοντας έντονα την ανάγκη να εκφραστεί με κάθε δυνατό μέσο, να επικοινωνήσει με τους συνανθρώπους του με ένα καθαρό και ειλικρινή τρόπο, αλλά και να μοιραστεί μαζί τους το πολιτιστικό και κοινωνικό γίγνεσθε της εποχής του. Αυτή η ανάγκη γεννάει το περιοδικό Σπαρμός, το οποίο αριθμεί 58 τεύχη από τον Δεκέμβριο του 1976 έως τον Μάρτιο του 1995 και το οποίο καταγράφει το δυναμικό της Λάρισσας αλλά και της Κέρκυρας μέσω των ανθρώπων που γράφουν γι' αυτό ή μέσω της προβολής του έργου τους. Παράλληλα ζωγραφίζει εντατικά, ασχολείται με την κεραμική τέχνη, φτιάχνει βιτρό και ψηφιδωτά. Τον Ιούνιο του 1980 μετακομίζει με την οικογένειά του στην Αθήνα, όπου εργάζεται στο νοσοκομείο ημέρας του Αιγινήτιου Θεραπευτηρίου. Από το 1981 εργάζομαι σαν άμυστος βοηθός στην ψυχιατρική κλινική του Πανεπιστημίου Αθηνών Αιγινήτιων Νοσοκομείων, στο τμήμα νοσοκομείων ημέρας, με εντελώς προωθημένες απόψεις ψυχιατρικής αγωγής. Συνεχίζω ακόμη και εδώ στην Αθήνα να εκδίδω το μικρό μου περιοδικό στον συλλεκτικό αριθμό των 250 αντιτύπων. Ολοκλήρωσε την επαγγελματική του καριέρα ως διευθυντής του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Κερκύρας. Έφτασα στο νησί των Φεάκων στις 17 Νοεμβρίου 1985. Εμένα δεν με εξέβρασε η θάλασσα. Με άδειασε ένα αεροσκάφος της Ολυμπιακής, έπειτα από μακρά και ανώμαλη προσγείωση στο αεροδρόμιο της Κέρκυρας. Η κακοκαιρία ήταν εντυπωσιακή και μου προκάλεσε απόγνωση. Έβρεχε δυνατά και φυσούσε και ήταν νύχτα, μετά τα μεσάνυχτα. Νυχτερινή πτήση Αθήνα-Κέρκυρα και είχε ομίχλη και υγρασία παντού και ήμουν ξένος και άγνωστος. Παράλληλα εκδίδει μυθιστορήματα, θεατρικά μονόπρακτα, μονολόγους, δοκίμια και ποιητικές συλλογές. Γραμμές ευθείες, αυστηρές. Το φως του ήλιου δεν ξεχνιέται όλη νύχτα. Οι κύονες και η θάλασσα, ως και το τελευταίο βότσαλο, σπιθίζουν. Τίποτα να κρυφτεί δεν γίνεται εδώ, σε αυτόν τον τόπο. Ως και οι ατρίδες την έπαθαν, όλα στη φόρα. Αιμομιξίες, ειδιπόδια, συμφορές. Αυτό το φως μπελάς για όλους μας, γνήσια τραγωδία.
ερωτεύτηκε και λάτρεψε την Κέρκυρα, τους ανθρώπους της και την ψυχοσύνθεσή τους, αποτυπώνοντας έντονα στα κείμενά του και στα ποίηματά του τα συναισθήματα αυτά. Η Κέρκυρα είναι μια θηλυκή θεότητα με πράσινη εσάρπα, διάστηκτη από άνθη λεμονιάς και ασημένια λιόφυλλα, τυλιγμένη γύρω από τους ντελικάτους ώμους της, κάθε της κορυφή και ένας εκρηκτικός συνοστισμός λουλουδιών και χρωμάτων που ξετυλίγεται σαν άνοιγμα βεντάγιας. Και η θάλασσα αριτίδωτη, κρυστάλλινη, γεμίζει τους κόλπους της σε όλες τις αποχρώσεις του γαλάζιου. Λυκνιστική παλινδρόμηση ανάμεσα στην ελαφρύ νάρκη και τη γλυκιά ήρεμη μελαγχολία. Τόπος που μπορείς να ονειρεύεσαι ακόμα με ανοιχτά μάτια. Αγάπησε τη ζωή και την οικογένειά του με όλο το είναι και έφυγε αφήνοντας πίσω του σημαντικά πολιτιστικά δείγματα. Η ζωή μου υπήρξε προσιλωμένη στα ουμανιστικά ιδανικά, την επιστήμη και την τέχνη, την οικογένεια και προπαντός σε αυτό που αφορά τη γνήσια ελληνικότητα, που προσωπικά για μένα σημαίνει συνέχιση της φυλής και του έθνους μου μέσα στη διαχρονική του πορεία. Περγαμηνές κομματικών αγώνων δεν έχω. Απλώς το χρέος μου προς την πατρίδα και την άψογη συμπεριφορά μου ως Έλληνας, όπου και αν βρέθηκα. Και ακόμα την υπευθυνότητα σαν πνευματικός άνθρωπος να μην βρωμιστεί τίποτα που είναι ελληνικό. Πέθανε στη γενέτειρά του το 2010. Ακόμα ένιωθα σαν μια κάμπια από αυτές που τρέφαμε για μετάξι, που άρχισε να καταλαβαίνει ότι σιγά σιγά μεταμορφωνόταν σε χρυσαλίδα, κλεισμένη ασφικτικά στο κουκούλι της, που μόλις την χωρούσε, και τώρα αυτή η μεταξωτή φυλακή της δεν άφηνε να μεγαλώσουν τα φτερά της. Και ακόμα ένιωθα μεγάλο φόβο και αγωνία πως θα επαναλαμβανόταν ίσως η ίδια διαδικασία που γινόταν παλιά στο σπίτι. Να φουρνίζουν οι γυναίκες στο φούρνο εκατοντάδες, χιλιάδες κουκούλια, που μέσα τους ζούσαν ακόμη κάμπιες που είχαν αρχίσει να βγάζουν φτερά και τις έψιναν στο φούρνο για να γίνει ντούρο και λαμπερό το μετάξι της φυλακής τους που είχαν πλέξει ανυποψίαστες. Μου φαινόταν πως και εγώ δεν θα μπορούσα να σπάσω το κέλυφος του μεταξωτού μου κουκουλιού και να πετάξω ελεύθερο στον ορίζοντα. Και γιατί όχι, να πεθάνω ελεύθερος, πετώντας στο γαλάζιο ουρανό.